Hey! Γεια σου φίλε. Γιο. Κούρβα μπομποτ. Ωραία. Αυτό είναι big! Κάτσε ρε καμημένε! Πού είναι ρε μαλάκα οι οχτροί? Ωραία ένα drone. Κούρβα drone. Μαλάκες. Οι developers του Black Ops 2 κάτι είχαν διαβάσει ρε φίλε. Hey! Εδώ το μουνί. Ένας. Έλα, και ένας δυο μου το κάνατε πουτάνα πίσω. Έλα, κατέβα. Γάμω την πατέση! Για να μπορέσω αυτό το mission να το κάνω στο δημοτικό, άμα φεϊλάρω τώρα, είμαι για τα αρχίδια. Where Transformer? Δική μου είναι ρε μαλάκι. Wait! Αυτά δεν είναι. Κάτι έρχεται γάματα μου πήρε. Σώφα μωρή πίπα. Έρχεται. Τώρα. Προστατεύτε ρε μαλάκες, θα πεθάνουμε ρε. Ρε θα πεθάνουμε ρε. Hey! Πού είναι μωρέ! Easy. Easy μαλάκες. Hello. Give weapon, yes. Ωρε! Πουτσα 1, 2, 3, παπ! Κάνεις ρε μαλάκα στο κοπέλι. Τώρα εσύ. Κολόλαγα κάπου. Φύγε! Α, γάμισου. Animal cruelty μαλάκα. Περίμενε βρε μαλάκα. Λοιπόν, εδώ μέσα δεν θα χρειάζεται το sniper, αλλά αυτό εδώ. Αλλά αυτό, hear me out. How? Ευθεία. Κάτσε βρε μαλάκα. Φύγαμε, Μάξιμε. Ο Μάξιμος ήθελε ρεβίτια σήμερα. Να μαλάκες τι γίνεται άμα τρώτε ρεβίτια. Άξες, μπορώ να πέτζω με αυτό? Όχι έτσι ρε Λευτέρη. Hello there. Don't worry baby. Ένα τέτοιο μαλάκες. Ένα τέτοιο ποιος πάει πρώτη γραμμή. Επίθεση. Κάτσε ρε γαμημένε. Θα το παίξω. Μου παίξε αυτός. Είναι ο άλλος ο δικός μου ρε μαλάκα. Να το. Όχι δεν με είδε. Ποιον είδε, γιατί χτυπάει εδώ ο κύριος? Κάτσε ρε χαμημένε. Εντάξει. Δεν φώναξε κι άλλο μαλάκα. Στα βάσανε. Και τώρα? Τώρα θα δει. Καλημέρα. Επίθεση. Μάξιμος. Buckle up boys. Χάσαμε. Τι break και reverse δεν έχει. Ευθεία. Hey. Νομίζω δεν πέθανε. Τι έχουμε εδώ?
Αδερφέ, ο Sa Violation, αυτό που κάνεις δεν είναι ωραίο. Hey! Στα αρχίδια του. Μπομπότ. Yeah. Yeah, baby. Γιατί? We have union IDs. Ah, man! Oh, Spider-Man. Harper, the security Wait a team's sec. been compromised by PMCs. They're hostile. Watch for eight. There's our mark. Free. Επίθεση. Γάμα του ράχνη. Scanning now. Δεν είσαι εσύ ρε μαλάκα. Ουχ. Με βρήκανε. Μου γαμίσαν το σπίτι. Ωρε. PMC. Έλα γαμηθείτε, κάθομαι και παίζω πάση με τους μαλάκες. Κάρλος Ατράπα. Ωραία, Λευτέρη. Hey. Δεξιά είναι η δουλειά της πρωινής, αριστερά είναι η δικιά μου. Περίμενε γιατί εδώ πέρα μου γαμάνε το σόι. Αλλά ναι, μαλάκα Λευτέρη. Λοιπόν, ρε φίλε, ξέρεις τι, μέχρι και τα 4 παραγγελιόχαρτα την ίδια στιγμή είσαι ψιλοκομπλέ. Ωραία, αν βγάζεις το πρώτο, σιγά σιγά, αρχίζει και ξεκαθαρίζει ο δρόμος σου. Κομπλέ. Και είμαι τώρα μέσα στον πανικό ρε μαλάκα. Και εγώ μες στον πανικό ήμουνα, είχα δύο μποτάκια. Έχω αλλάξει. Μαλάκα, μπες λίγο στο stream τώρα, το παρατήρησα. Τι λέει εδώ? Yes.